Το πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης για μένα δεν ήταν καθόλου εύκολο. Στην αρχή όλο αυτό ξεκίνησε με αναγούλες και ναυτίες το πρωί κυρίως. Στη πορεία, όσο έτρωγα και ειδικά κάποια τρόφιμα, οι πρωινές ώρες ειδικά ήταν θρίλερ, γιατί ξεκίνησα σιγά σιγά τους εμετούς. Και αυτοί οι εμετοί, αντί να μειώνονται, όπως εγώ είχα στο μυαλό μου για κάποιο λόγο, χειροτέρευαν και μάλιστα καμιά φορά όταν έτρωγα κάτι πιο βαρύ, έκανα και μεσημέρι ή και βράδυ. Υπήρχαν στιγμές που πραγματικά έκανα κάθε 3 ώρες εμετούς. Όχι μεγάλους, μετά από κάποια στιγμή μικρότερους εννοείται, αλλά έκανα συχνούς εμετούς. Και αυτό με επιβάρυνε πάρα πολύ. Εκτός το ότι πλέον φοβόμουν τι να φάω, γιατί ό,τι έτρωγα το έκανα εμετό, ακόμα και το πιο ελαφρύ στην αρχή. Ψυχολογικά με είχε επιβαρύνει πάρα πολύ, γιατί δεν γνώριζα αν αυτό θα σταματήσει κάποια στιγμή. Δεν μπορούσα να χαρώ την εγκυμοσύνη μου, γιατί ήμουνα συνεχώς ταλαιπωρημένη και κουρασμένη, να θέλω να κοιμάμαι συνέχεια, χειρότερα από τώρα. Από το δεύτερο τρίμηνο όμως όλα άλλαξαν. Σιγά σιγά σταμάτησα και τα νουπεράλ, αισθανόμουν πολύ καλύτερα και νομίζω ότι το δεύτερο τρίμηνο ήταν το καλύτερο τρίμηνο της εγκυμοσύνης μου.